Είναι να μη σου τύχει. Ποιο? Το καψούρεμα. Άστα να πάνε, άμα καψουρευτείς, σαλτάρεις. Πέτρο, ηρέμησε. Μα είναι δυνατόν να μου ζητάς να χωρίσουμε και να μου το λες τόσο απλά, Τα συλλογικά ψέματα είναι σαν τον πόλεμο. Άμα ρίξεις την πρώτη σφαίρα, ποιος σε πιάνει? Ήσουνα με καμιά γυναίκα σήμερα στο Φιλοπάπο? Τι έπαθες? Πνίγηκα με το τσιγάρο. Σε λίγο θα πει ότι έχω και φιλανάδα. Γιατί? Δεν έχεις. Πρέ, αν είχα, θα στο έλεγα. Άρη, μη γελάς. Είμαι σίγουρη ότι έχει φιλενάδα. Κοίταξε να δεις, πες, σιγουρεύτηκε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην μιλάς για άλλους άντρες. Δεν το αντέχω. Αλήθεια, δεν μου είπατε τι ζώδιο είστε. Ελέφαντα. Μπράβο. Εγώ είμαι ρινόκερος. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Δεν έπεσες. Μου την έπεσες. Τι γίνεται εδώ? Φυτεύω μαγούρια. Εσύ είσαι η φιλενάδα του. Ρώτα τον άντρα σου. Πέτρο, τι λέει αυτή? Ξέρω, βρε, εγώ κορίτσι μου, τι λέει κάθε μία. Πού να ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε ρεαλιστές. Η αμφιβολία αρέσει στις γυναίκες. Συντηρεί το γάμο.